Γεια σας, πάλι εγώ. Έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο, το ξέρω. Συγγνώμη για το μικρόφωνο, είναι μαλακία, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Αυτά. Ε, Παίζω έτσι γιατί δεν γίνεται να παίζω με μεγάλη εικόνα και να ηχογραφώ. Οπότε δείτε και άμα σας αρέσει κάντε ένα like και ένα subscribe. Σας το ξαναλέω, μπορεί να είναι βλακεία το βίντεο. Εδώ παίζω αντίπολο με έναν αντίπολο, είναι από τον υπολογιστή. Δεν το λειτουργεί κανένας. Εγώ είμαι αυτός. Έχω τα μαγικά μου, τα καλά. Και όταν είναι η σειρά να παίξει ο αντίπολος, θα με δείξει τα κακά τα μαγικά. Μπουμ! Σας ξαναλέω, συγγνώμη για το μικρόφωνο και μπορεί να είναι βλακεία το βίντεο. Γι' αυτό πείτε μου κάτω στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να κάνω με gameplay, παρακαλώ. Έχω πολλά παιχνίδια, βλέπετε. Θα ηχογραφώ μέχρι να τελειώσει η πίστα. Και άμα σας αρέσει, πάλι σας το ξαναλέω, κάντε ένα subscribe ή ένα like. Άμα σας αρέσει. Αν δεν σας αρέσει, κάντε dislike. Δεν έχω πρόβλημα. Έχω και Minecraft, άμα θέλετε πείτε μου να κάνω με Minecraft. Εγώ αυτό λέω. Είναι ωραίο παιχνίδι, αφού ξέρετε όλοι το Minecraft. Εντάξει, όχι όλοι. Ω, triple kill. Να, ο αντίπαλος. Θα τον νικήσω τον βλάκα. Άμα θέλετε βοήθεια για να κατεβάσω στο παιχνίδι, θα σας το πω άλλη φορά. Ναι, άλλη φορά. Και πείτε μου ποια παιχνίδια θέλετε να κατεβάσω εγώ και να τα δείτε. Η GTA 5, η Minecraft, League of Legends, όλα δωρεάν. Μπορεί μερικά να μην είναι δωρεάν. Πείτε με εσείς και θα ξέρω εγώ ποια είναι δωρεάν. Ναι, μπορεί να είναι λίγο βαρετό τώρα το βίντεο, γιατί κάνει μία ώρα μέχρι να τελειώσει ένας γύρος. Πρέπει να νικήσεις 2 φορές αυτόν για να προχωρήσεις παρακάτω, το ξέρω, είναι βλακεία. Δεν πειράζει. Συγγνώμη για αυτό που είπατε πριν, ήταν βλακεία μου. Μπορεί να γελάτε μερικές φορές, μπορεί όμως, αλλά λίγο, όχι πολύ. Γιατί εγώ δεν έχω γελάσει καθόλου. Όπως τώρα δηλαδή. Ό,τι να είναι, ξεστά πέρασε. Εντάξει, όχι πολύ. Άμα θέλετε βοήθεια για το παιχνίδι, πώς να κατεβάσετε το παιχνίδι, πείτε μου οτιδήποτε. Δεν με
ερώτηση. Όπως τώρα. Βλέπετε? Είναι χάλι αυτό το μαγικό ρε παιδιά. Πάλι λέω συγγνώμη για το μικρόφωνο. Είναι βλακεία, το ξέρω. Δεν ξέρω γιατί όμως. Νουμπάς. Τώρα ακόμα να παίξω άλλες λίγες φορές να παίξω ακόμα και νικά, άντε παιδιά. Υπομονή. Εγώ είναι το τελικό σου σκορ και εδώ το αντιπάλο και αυτό το δικό σου. Λέω παίζω έτσι πάλι γιατί δεν γίνεται να τραβάω βίντεο και να έχω μεγάλη εικόνα. Ακούστε με παρακαλώ γιατί αν είχα μεγάλη εικόνα δεν θα έφερα το βίντεο και δεν θα ανέβαιζα στο YouTube. Και δεν θα ξέρετε όλα αυτά που έχω πει μέχρι τώρα. Ναι, ξαναλέω, έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά τώρα άμα με γράφετε τι παιχνίδι θέλετε να παίζω, με χαρά θα το κάνω. Βλέπετε έχω 161, δεν γίνεται να παίξω άλλες φορές. Οπότε να παίξει άλλη μία θα χάσει γιατί έχει 88 και εγώ έχω 161. Και τώρα όπως βλέπετε έχει πάει 91. Και νίκας. Αυτά παιδιά. Ξαναλέω κάντε ένα like και κλείτε ένα subscribe. Συγγνώμη πάλι για το μικρόφωνο και μετά βαρετό, δεν πειράζει. Άντε καλή νύχτα.